Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Καλησπέρα τον δάσκαλό μας. Συνεχίζουμε σταθερά και κλασικά μέσω της αναθεωρητικής αλήθειας, όλη η αλήθεια δημόσια στο φως. Σήμερα είμαστε στο πέμπτο μέρος του αποσπάσματος της συνέντευξης του Φριτς Σπριγκμάγερ, 7 Νοεμβρίου 2022, ημέρα Δευτέρα, και καλή εβδομάδα. Θα συνεχίσουμε με τις μεγάλες αποκαλύψεις αυτού του σπουδαίου ανθρώπου, και φυσικά έπεται συνέχεια. Μισό λεπτό γιατί άφησα. Καθυστερήσαμε λίγο σήμερα, αλλά ετοιμάζουμε ένα κανάλι καινούριο, όχι δικό μου βέβαια, αλλά θα τα πούμε στο τέλος της εκπομπής. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω μεγαλώνει ο κύκλος των ανθρώπων που μας καταλαβαίνουν. Το μόνο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι στην Ελλάδα έχουμε ένα φοβερό μειονέκτημα. Οι φανατικοί κομμουνιστές και οι φανατικοί κασιδιαρέοι στερούνται ατομικής αντιληπτικής ικανότητας. Αυτό είναι πρόβλημα για την Ελλάδα, γιατί δείχνει πόσα αγκογίμοι υπάρχουν ακόμα στην Ελλάδα, πόσοι χρήσιμοι ηλίθιοι του ροστσιλντισμού, είτε είναι κομμουνιστές είτε είναι φιλοναζί κτλ. Δεν πειράζει, εμείς συνεχίζουμε και να είστε βέβαιοι θα τα καταφέρουμε. Επί τη ευκαιρία, μόλις τελειώσει το βίντεο, θα κάνω ένα μικρό ενημερωτικό βίντεο να ανέβει από τον πολύ καλό φίλο Διονύση Ιακώβου, όπως μας έκανε ένα κανάλι ο φίλος μας ο Διογέννης και το κάψαμε. Έχουμε στη σειρά έτοιμα κανάλια που προσφέρθηκαν φίλοι μας. Έκαναν λογαριασμούς κανάλια δικά τους. Εμείς βέβαια θα τα κάνουμε εδώ στο Facebook και θα τα ανεβάζουν για να καλύψουμε και το κοινό, τους φίλους μας που είναι στο YouTube. Και ετοιμάζουμε και άλλα πράγματα, αλλά σιγά σιγά. Λοιπόν, ας μπούμε στο θέμα της πέμπτης εκπομπής, γιατί μετά την ολοκλήρωση της παρουσίασης της συνέντευξης του Σπριγκμάγερ θα δούμε και μερικά αποσπάσματα, γιατί εκείνο δεν μπορεί να διαβαστεί ολόκληρο από ένα θύμα των Ιλουμινάτι, την Σίσκο Γουέλερ, αλλά είπαμε σιγά σιγά για να μην μπλοκάρει το μυαλό κανενός. Ξέρω ότι σας λέω είναι
πολύ επικίνδυνο το θέμα που σας παρουσιάζουμε και φυσικά δεν είναι όλα τα μυαλά ίδια για να καταλάβουν τα θέματα που παρουσιάζουμε. Κάνουμε κουβέντα πολλές φορές, χαριτολογώντας και σήμερα και με τον Γιάννη, το μεταφραστή μας, όταν συζητάμε για το διαθέσιμο σκληρό δίσκο χώρο. Έχω, λέει, μνήμη αρκετή. Το θέμα είναι να έχεις μνήμη εδώ, να λειτουργεί ο εγκέφαλός σου. Στον υπολογιστή σου αγοράζεις όση μνήμη θέλεις. Εδώ όμως όπως γεννηθείς. Και λυπάμαι πολύ που πάνω από το μισό των κατοίκων της Ελλάδας, γιατί αυτοί δεν είναι Έλληνες, έχουν ανενεργό εγκέφαλο ή ασβεστωμένο. Λοιπόν, πάμε λοιπόν στο θέμα. Όλα είναι εξαιρετικά επιστημονικά. Αυτός είναι ο λόγος που έπρεπε να κάνουν πολλές από τις φρικτές δοκιμές κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Προσέξτε παρακαλώ πολύ. Την πρώτη καλησπέρα, κυρία Αθηνά, κυρία Κατερίνα, Γιάννη, να είσαι καλά. Λοιπόν, πρέπει να το χωνέψετε καλά ότι ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος δεν ήταν θέμα της Γερμανίας. Δεν ήταν θέμα κανενός Χίτλερ, δεν υπήρχε Χίτλερ. Σκεφτείτε απλά πώς γίνεται μέσα σε μία δεκαετία ένας τίποτα, ένας αλήτης του δρόμου να γίνει καγκελάριος και να φέρει μία χώρα που ήταν σε πτώχευση. Η δημοκρατία της Βαϊμάρης δεν ήταν τίποτα άλλο από το να προετοιμαστεί το έδαφος για να πετύχει ο πράκτορας των Βρετανών Αδόλφος Χίτλερ. Όπως και τα στρατόπεδα συγκέντρωσης, τα στρατόπεδα εργασίας. Αυτά είναι στρατόπεδα εργασίας. Το ότι έγιναν εγκλήματα δεν το συζητάω. Όχι όμως παντού και όχι με τον τρόπο που το παρουσιάζουν. Ειδικά για το Auschwitz, το στρατόπεδο του θανάτου είναι η μεγαλύτερη απάτη του αιώνα. Δεν ήταν στρατόπεδο του θανάτου. 12.000 επιστήμονες με 26.000 τρόφιμους, 4 διαφορετικά στρατόπεδα. Γιατί δεν τα λένε? Γιατί δεν λένε ότι γινόταν εμπλουτισμός ουρανίου εκεί πέρα? Το αναδείξαμε το θέμα 100 φορές και θα το αναδείξουμε άλλο 1.000.000. Το εργοστάσιο το τεράστιο της Άιτζε Φάρμπεν που προσποιήθηκαν ότι θα γίνει εργοστάσιο παραγωγής μπούνα καουτσούκ, ολοκαίνουργιο εργοστάσιο, όπως το έστησαν έτσι το έλυσαν στο τέλος του πολέμου. Δεν βομβαρδίστηκε το Auschwitz. Ούτε θάλαμοι αερίων υπήρξαν στο Auschwitz ποτέ. Και το λένε Εβραίοι αυτό, δεν το λέμε εμείς. Με στοιχεία που τα έχουμε παραθέσει, έτσι. Λοιπόν, όπως και ο Μέγκελε, τα πειράματα ευγονικής έγιναν με χρηματοδότηση και την υποπτία του Ιδρύματος Ροκφέλερ. Το λέμε συνέχεια. Και θα κάνουμε πολλές εκπομπές συνέχεια.
Πρέπει η βρωμιά, η προπαγάνδα των χαζαροεβραίων σιωνιστών Γερμανών να αναδειχθεί η αλήθεια. Δεν μπορεί να μιλήσει κανένας κατά των Εβραίων. Ποιος μιλάει κατά τους Εβραίους? Η προπαγάνδα αυτή όμως πρέπει να αναδειχθεί. Ρότζερ Ντομέρκ, Σλόμο Σαντ, Γιδεόν Λεβί, Νόρμαν Φιλκεστάιν, τα λένε. Εβραίοι, γνησιότατοι. Λοιπόν, άρα στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπάρχει ένα σχέδιο να γίνουν αυτά τα πειράματα. Γιατί κανένας δεν αναφέρει τον γιατρό του θανάτου, τον πραγματικό, τον Έπιγκερ, που ήταν Εβραίος και έκανε τα πάνθρωπα πειράματα στον Ταχάο, και ο Μέγκελε Ιλουμινάτη ήταν, δικό τους παιδί. Τον φυγάδευσαν μαζί με 50.000 εγκληματίες Ναζί στο πρόγραμμα Paperclip, άλλο στην Αγγλία, άλλο στις Ηνωμένες Πολιτείες, οι οποίοι χρησιμοποιήθηκαν σε θέσεις και μονάδες του πολεμικού ναυτικού, του στρατού και φυσικά της αεροδιαστημικής με τον Φον Μπράουν. Πώς έγινε το πρόγραμμα Απόλλων? Και άλλοι φυσικά πυρηνικοί επιστήμονες που έτρεξαν με χίλια να προλάβουν τις δίθεν ατομικές βόμβες που έριξαν στην Ιαπωνία με το εμπλουτισμένο ουράνιο της ναζιστικής Γερμανίας. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτό θα επιδιώξουμε, να ξεφτυλίσουμε την ακαδημαϊκή κοινότητα στην Ελλάδα τουλάχιστον. Και θα το κάνουμε. Απλώς δεν τραυματίζεις έναν άνθρωπο αδιακρίτως ή να τον σκοτώσεις. Πρέπει να ξέρεις τι κάνεις. Έχουν γιατρούς και εξοπλισμό παρακολούθησης της καρδιάς. Ο θεμελιώδης προγραμματισμός γίνεται σε νοσοκομιακές ρυθμίσεις ή σε ρυθμίσεις τύπου νοσοκομείου. Γι' αυτό πολλά από τα νοσοκομεία ΒΑ εδώ στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην πραγματικότητα όλα τα νοσοκομεία ΒΑ έχουν χρησιμοποιηθεί για προγραμματισμό. Σε πολλά άλλα πολιτικά νοσοκομεία είχαν επίσης δημιουργήσει ειδικούς θαλάμους όπου μπορούσαν να κάνουν προγραμματισμό. Παρακολουθούν το καρδιοχτύπι. Ξέρουν πόσο μακριά να τους σπρώξουν. Όταν αρχίζουν να μπαίνουν σε μία παραλίγο θανάσιμη εμπειρία, ξέρουν ακριβώς πότε μπορούν να τους κάνουν ηλεκτροσόκ για να τους επαναφέρουν στη ζωή και λοιπά πολλά. Είναι πολύ επιδέξιο. Πρέπει να είναι πολύ επιδέξιοι στα ναρκωτικά που χρησιμοποιούν. Πώς και πότε τα χορηγούν. Τι κάνουν όταν το άτομο είναι υπό την επίρρεια των ναρκωτικών. Αυτό που κάνουν δεν είναι τυχαίο. Έχει γίνει λοιπόν πολύς πειραματισμός για την βελτίωση
αυτών των τεχνικών. Μπορούμε να πούμε κάτι σχετικά με την ανάπτυξη της τεχνολογίας εμφυτευμάτων εγκεφάλου και που έχει χρησιμοποιηθεί για τον έλεγχο του μυαλού. Υπάρχουν 6 διαφορετικοί τύποι εμφυτευμάτων. Εμφυτεύματα ήχου που χρησιμοποιούνται για να επιτρέπουν στο θύμα να ακούσει κάτι. Εμφυτεύματα χειραγώγησης σώματος που τοποθετούνται για να χειραγωγήσουν το σώμα με κάποιο τρόπο, ίσως για να απελευθερώσουν μία ορμόνη ή για να μην μείνουν έγκυες ή για να τα βασανίσουν ή κάτι τέτοιο. Στην συνέχεια έχετε ένα οπτικό ολογραφικό εμφύτευμα, το οποίο θα δώσει μία ολογραφική εικόνα στο άτομο. Έχετε εμφυτεύματα που είναι μιμητικά ή εμφυτεύματα εγκεφαλικού συνδέσμου, που αν θέλω να κατεβάσω κάτι απευθείας στον εγκέφαλο, αυτά είναι πολύ μυστικά εμφυτεύματα. Τα εμφυτεύματα δεν χρησιμοποιούνται παντού με όλους τους σκλάβους που ελέγχονται από το μυαλό. Τα εμφυτεύματα εγκεφάλου δεν χρησιμοποιούνται σε όλους. Υπάρχουν επιλεγμένες ομάδες που λαμβάνουν τα εμφυτεύματα και όπως τα μιμητικά, όντα, πτηνά κτλ. Τα εμφυτεύματα πηγαίνουν μόνο σε μία επιλεγμένη ομάδα. Τότε έχετε τα εμφυτεύματα βασανισμού και μυϊκής διέγερσης. Προσέξτε, μυϊκής διέγερσης. Τώρα θα μου πείτε, καλησπέρα Νικόλα, καλησπέρα Εύη. Τώρα κυρία Αθηνά θα μου πείτε, πρόεδρε, αυτά εμάς μας αφορούν? Ναι κυρία Αθηνά, μας αφορούν όλους τους ανθρώπους. Και ας ακούσουμε γιατί μας το λέει αυτό ο Σπριγκμάγερ και γιατί σας το λέω και εγώ, που συμφωνώ απόλυτα με τον Σπριγκμάγερ. Στην συνέχεια, αυτό που ακούνε όλοι, τα εμφυτεύματα παρακολούθησης και ταυτότητας, για το οποίο όλοι ανησυχούν τόσο πολύ. Ακούστε γιατί. Θα θυμόσαστε την καταιγίδα της ερήμου και τα λοιπά, έτσι. Το στημένο πόλεμο, γιατί όλοι οι πόλεμοι είναι στημένοι, έτσι. Α, μπράβο. Αυτού του είδους τα εμφυτεύματα μας λέει εδώ ο Σπριγκμάγερ, αυτά είναι τα εμφυτεύματα που δόθηκαν σε πολλούς Αμερικανούς στρατιώτες στην θύελλα της ερήμου. Τους είπαν ότι χρειάζονταν εμφυτεύματα ώστε το παγκόσμιο σύστημα εντοπισμού θέσης να μπορεί να τα παρακολουθεί, ώστε να μην χαθούν στην έρημο. Απάνθρωπο, εξωφρενικό κυρία Αθηνά. Έκαναν πειράματα στους στρατιώτες στην έρημο του Ιράκ, λογικό φαινόταν, για να μην χαθείς μέσα στην
ατελείωτη έρημο, να σε εντοπίσει ο δορυφόρος, και δέχτηκαν τα εμφυτεύματα οι στρατιώτες που πολεμούσαν για τα συμφέροντα του Ρότσιλντ και όχι των Ηνωμένων Πολιτειών. Και είναι πολύ απλό. Εάν το Ιράκ εισέβαλε στο Κουβέιτ, εσένα οι Αμερικάνοι τι σε ενδιαφέρει? Δεν υπάρχει, που δεν υπάρχει, πραγματικά δεν υπάρχει Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, δεν υπάρχει. Είναι μια ομάδα μπάσταρδων που λειτουργεί όλος ο πλανήτης, όχι για τις Ηνωμένες Πολιτείες, όχι, μη σας πάει το μυαλό εκεί, καθόλου, για τα συμφέροντα των Εβραιοσιωνιστών παγκόσμιων δολοφόνων. Αυτός είναι ο ΟΗΕ, που χρησιμοποιεί τις Ηνωμένες Πολιτείες και τα στρατεύματα των Ηνωμένων Πολιτειών. Πλήρωνε μαλάκα, Αμερικάνε, φορολογούμενε πολίτη, όπως κάνουμε και εμείς εδώ. Το ΝΑΤΟ ποιος το συντηρεί? Με τα δικά μας τα λεφτά. Τον ΟΗΕ ποιος τον συντηρεί? Με τα δικά μας τα λεφτά. Την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και τη ΦΕΝΤ στην Αμερική, οι φορολογούμενοι Αμερικάνοι και Ευρωπαίοι πολίτες, και πόσες άλλες οργανώσεις. Αλλά εσείς τα ξέρετε όλα, δεν σας ελέγχει κανένας. Είσαστε άπαντες υπό τον έλεγχο του μυαλού σας από την παγκόσμια συμμορία των Ιλουμινάτι. Όποιος θέλει μας καταλαβαίνει όταν έχεις λίγο μυαλό, και όταν δεν έχεις καθόλου μυαλό, όπως είναι τουλάχιστον το 95% των κατοίκων στην Ελλάδα, γιατί Έλληνες δεν υπάρχουν στην Ελλάδα, είμαστε ζήτημα 500.000 με 1 εκατομμύριο. 100 εκατομμύρια είμαστε διασκορπισμένοι στον πλανήτη. Όποιος το καταλάβει και αυτό. Οπότε το πείραμα στην Αίγυπτο στην έρημο του Ιράκ ολοκληρώνεται σιγά σιγά, που έχει ολοκληρωθεί βέβαια, για να μας ελέγχουν τι ώρα θα βγάλουμε το σκύλο για κατούριμα, πότε πήγαμε στο σούπερ μάρκετ, πότε πήγαμε εδώ, πότε πήγαμε εκεί. Και με την ταυτόχρονη εξαφάνιση των μετρητών του χρήματος είμαστε απόλυτα σκλαβωμένοι. Η ανάπτυξη έχει αποκτήσει πραγματικά υψηλή τεχνολογία. Πάλι παρένθεση εδώ. Η υψηλή τεχνολογία την εκμεταλλεύεται, τη χρησιμοποιεί αυτή η συμμορία. Όταν ακούτε, το έχω πει άπειρες φορές, όταν ακούτε το παιδί της κυρίας Εύη στο χωριό πέρασε υποτροφία, τελείωσε το παιδί αυτό, δεν θα το ξαναδεί ούτε το χωριό του ούτε η Ελλάδα. Γι' αυτό φωνάζουμε εμείς και έχουμε στο πρόγραμμά μας ελληνικό ερευνητικό κέντρο, όχι τα Λινόπουλα να φεύγουν από την Ελλάδα να δουλεύουν για την NASA και τη συμμορία αυτή, για το Ίδρυμα Ροκφέλλερ, για τα φάρμακα και τα λοιπά, και εμείς εδώ να έχουμε Πακιστανούς, Αλβανούς, Σενεγαλέζους, Καμερουνέζους, Μπαγκλαντεσιανούς, Αφγανούς, Ινδούς. Για ποιο λόγο? Για ποιο λόγο? Είναι τόσο μεγάλη χώρα η Ελλάδα που αντέχει 160 φυλές από όλο τον κόσμο. Έχετε
διάφορους τύπους ανάπτυξης εδώ που πρέπει να αναδειχθούν. Το ένα, αυτό ονομάζεται nanobots. Nanobots. Η νανοτεχνολογία, που είναι μικροσκοπικά μικρά ρομπότ που κυμαίνονται, προσέξτε, δεν είναι απλή η λέξη νανορομποτική και τα λοιπά, έτσι. Τι είναι ένα νάνο, το ξέρετε? Αυτά τα μικρά ρομπότ κυμαίνονται από 10 παύλα 1 χιλιοστό δισεκατομμυριοστό του μέτρου. Να το πω πάλι. Από 10 έως 1 χιλιοστό δισεκατομμυριοστό του μέτρου. Η λέξη νάνο σημαίνει δισεκατομμυριοστό. Δισεκατομμυριοστό είναι αυτό το μικροσκοπικό νανορομπότ. Φανταστείτε τι βάλατε στο αίμα σας και πώς ελέγχεστε σήμερα ηλεκτρονικά με πολλούς τρόπους, αφού σε σκανάρει με ένα κινητό τηλέφωνο. Ένα κινητό τηλέφωνο σε σκανάρει και σε βγάζει αυτά που σε βγάζει. Καταλαβαίνετε τι κάνετε? Εδώ μιλάμε για εξαιρετικά μικροσκοπικά ρομπότ που μπορούν να αναπαραχθούν, ρομπότ μοριακού μεγέθους. Καταλαβαίνετε που φτάσαμε? Καλησπέρα σημαίνει. Καταλαβαίνετε που φτάσαμε? Μπορούν να αναπαραχθούν ρομπότ μοριακού μεγέθους. Ίσως οι ακροατές να έχουν ακούσει για το μικροσκόπιο scanning tunneling. Υπάρχουν διαφορετικά ονόματα για αυτό, αλλά είναι μια μικρή συσκευή που μπορεί πραγματικά να δει ένα μόνο άτομο και πραγματικά να μαζέψει άτομα και να τα μετακινήσει. Φοβερό. Αυτό χρησιμοποιείται για την ανάπτυξη αυτών των νανορομπότ, που είναι ρομπότ που μπορούν να αυτοεξυπηρετηθούν και ως αντιγραφή. Μόνα τους αντιγραφή. Είναι εξωφρενικά αυτά τα πράγματα. Όπως χθες είπες πολύ σωστά, Ασημένια, αυτά τα βλέπαμε, λέει, σε ταινίες επιστημονικής φαντασίας. Όχι, το Hollywood είναι δικό τους. Τα παρουσιάζουν 20-30 χρόνια νωρίτερα, 40 χρόνια. Τα βλέπει ο θεατής τότε, αλλά αυτά είναι επιστημονικής φαντασίας. Ναι, αλλά ήταν πραγματικότητα τότε. Μπορούμε να καταλάβουμε πού έφτασαν όταν εμείς είδαμε μία ταινία το 2000 ή το 1980. Έχετε οπτικές ίνες που έχουν αναπτυχθεί και θα έχετε κάποια θύματα που αν απαλλαγούν από τις οπτικές ίνες τους, η οπτική ίνα που έχει κολλήσει στο θύμα
συχνά μοιάζει με μία τρίχα. Σε τι χρησιμοποιούνται συνήθως αυτά τα εμφυτεύματα οπτικών ινών? Μακάρι να ήξερα πραγματικά την απάντηση σε αυτό. Το γυαλί οπτικών ινών θα μεταφέρει σήματα. Οπότε σε γενικές γραμμές μπορώ να πω ότι τα εμφυτεύματα χρησιμοποιούνται για την μετάδοση σημάτων. Σε αυτό το θέμα γνωρίζω τόσα πολλά. Αλλά δεν ξέρω όλες τις λεπτομέρειες για το τι είδους σήματα στέλνονται. Έχω ένα θύμα ελέγχου του μυαλού που καθόταν σε ένα εστιατόριο. Είναι κάπως ανάλογο με ένα πιστόλι όπου την έχουν χτυπήσει με κάτι που μοιάζει ακριβώς με μία μικρή τρίχα και το νήμα οπτικών ινών ενσωματώνεται στο δέρμα της. Ενώ κάθεται εκεί και τρώει, έχουν πυροβολήσει αυτό το νήμα μέσα της. Ευτυχώς παρατήρησε ότι το είχαν κάνει και το έβγαλε. Είχα γυναίκες θύματα που είχαν οπτικές ίνες μεταφιεσμένοι σε τρίχες που έβαζαν στο σώμα τους. Να το λέω κάπου, ο Φριτς Σπρικμάγκερ ήταν θεραπευτής θυμάτων των Ιλουμινάτι. Θεραπευτής μεταφράζεται το στον είτε τον ψυχίατρο είτε τον ψυχολόγο, αλλά κυρίως τον ψυχίατρο, και έσωσε αυτές τις 4 γυναίκες. Η μία είναι η Σίσκο Γκουέλερ που έχει συνυπογράψει 3 βιβλία μαζί του και θα τη δούμε στην πορεία. Την αναφέρει εδώ βέβαια ο Σπρικμάγκερ, αλλά θα τη δούμε και στο απόσπασμα που έδωσε η Σίσκο Γκουέλερ. Όχι όλο, δεν γίνεται, είναι αδύνατο να το διαβάσω, δεν γίνεται αυτό, αλλά θα επιλέξω μερικά σημεία που μπορεί να είναι κατανοητά. Δεν γνωρίζω τον πλήρη ρόλο των οπτικών ινών, αλλά ξέρω ότι εμπλέκεται στις επικοινωνίες, όπως είναι αυτά τώρα, τα 5G και τα λοιπά, έτσι. Μία από τις πιο επικίνδυνες εξελίξεις είναι οι οργανικοί βιοεπεξεργαστές σας. Να το τονίσω πάλι, το βιβλίο είναι το 1985, έτσι. Όταν μιλάει για οπτικές ίνες, δεν μιλάει για το σήμερα. Γι' αυτό ξέρω ότι εμπλέκεται στις επικοινωνίες. Εμείς πότε πήραμε χαμπάρι εδώ για τις οπτικές ίνες, Εάν διαβάζαμε, και αν διαβάζαμε τι θα βγάζαμε, τον Σπρικμάγκερ το 1990 ας πούμε, θα καταλαβαίναμε κάτι? Όχι. Έργο επιστημονικής φαντασίας σας σημαίνει. Πρόκειται οι βιοεπεξεργαστές, πρόκειται για μοριακούς υπολογιστές που αποτελούνται από υλικό DNA. Έχετε πρότυπα DNA και μπορείτε επίσης να έχετε αλυσίδες άνθρακα που χρησιμοποιούνται. Αυτό που κάνουν είναι, με αυτό το βιουλικό που μετατρέπεται σε μίνι υπολογιστή, θα το συνδέσουν με έναν ιό και οι ιοί
πολλές φορές έχουν μια συγκεκριμένη περιοχή του σώματος στην οποία τους αρέσει να μεταναστεύουν. Προσέξτε, οι ξαφνικίτιδες δεν χτυπάνε σε ένα συγκεκριμένο στόχο. Ξεκινήσανε τόσες εταιρείες διαφορετικές με τα εμβόλια. Τα εκχυλίσματα αυτά, τα σατανικά, τα δολοφονικά του Ιδρύματος Ροκφέλερ, που ελέγχει την κλασική ιατρική. Ποια Pfizer τώρα και ποια Moderna και ποια Johnson και ποιες μαλακίες όλες αυτές που ακούω και τρελαίνομαι. Όλες οι εταιρείες ελέγχονται από το Ίδρυμα Ροκφέλερ. Τελειώσαμε. Οπότε ο κάθε ιός έχει τα δικά του γούστα και μεταναστεύει μέσα στο σώμα μας εκεί που θέλει αυτός. Πού? Για παράδειγμα, ένας νευροτροπικός ιός θα μεταναστεύσει στο νευρικό σύστημα, ή ένας δερματοτροπικός ιός θα μεταναστεύσει στο δέρμα, ή ο πνευμοτροπικός ιός θα πάει στους πνεύμονες. Ο πνευμονοτροπικός ιός θα πάει στους πνεύμονες. Τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνετε? Πού είστε Αρβανίτη, Φαρσαλινέ, Πουλτουρτζίδη, Κούβελα, Βόβολη να μιλήσετε για το Ίδρυμα Ροκφέλερ? Δεν μιλάω για την Επιτροπή, τη συμμορία αυτή του Βασιλακόπουλου και Παγώνη και όλοι αυτοί, έτσι, Τσόρδα και όλη η συμμορία μαζί με την κυβέρνηση. Εγώ μιλάω για τους γιατρούς που σας παραμυθιάζουν, σας υπνοτίζουν και σας αποχαρνώνουν, και δεν φτάνει αυτό, τους χειροκροτείτε κι αλλού πάνω. Πού είναι οι γιατροί που είναι στην αναστολή να σας τα πούνε αυτά? Όχι, δεν λυπάμαι ούτε της αναστολής ούτε της μη αναστολής. Όποιος μας καταλάβει, μας κατάλαβε. Οι καθυστερημένοι ή οι ανεγκέφαλοι μπορούν να μας πούν, να, το κίνημα εθνικής ανεξαρτησίας δεν στηρίζει τους γιατρούς που είναι σε αναστολή. Όχι, δεν το στηρίζω, γιατί εξαπατούν και αυτοί πέραν τον φιλοτομαρισμό τους. Όχι αναγκαστικός εμβολιασμός σε αυτούς. Δεν είπανε όχι στα εμβόλια. Και το Ίδρυμα Ροκφέλερ δεν το ανέφερε κανένας. Απλά και αυτοί που δουλεύουν στα νοσοκομεία και αυτοί που δεν δουλεύουν στα νοσοκομεία, για μας είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε αυτοί οι εργαστηριακοί, ή όπως τους λέμε, όπως ήταν η ισπανική γρίπη, και η ισπανική γρίπη έσωσε εμάς στο κίνημα εθνικής ανεξαρτησίας. Γιατί μελετήσαμε την δουλειά τους, το πρόγραμμά τους, το τι έκαναν. Απάνθρωπα σκότωσαν 6 εκατομμύρια Αμερικανούς στρατιώτες που τους έγχυσαν τον ιό της ισπανικής γρίπης, ο οποίος καλλιεργήθηκε στα σώματα των Αμερικανών στρατιωτών που πέθαναν, και διεδόθη η ισπανική γρίπη στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο, σκοτώνοντας 80 με 100 εκατομμύρια. Και εγώ
να κάτσω να πιστέψω το Βασιλακόπουλο και την Παγώνη. Δεν πάτε καλά, ρε. Δεν πάτε καλά. Ή αυτή την συμμορία που τη βαφτίσατε κυβέρνηση. Επιτίθενται οι εργαστηριακοί ή στο μικρό οργανικό υλικό επεξεργαστή τους σε αυτόν τον ιό. Πώς μεταφέρεται έναν ιό σε έναν άνθρωπο? Υπάρχουν 12 διαφορετικοί τρόποι. Είναι εύκολο να περάσει ένας ιός στο σώμα του θύματος ή κάθετος οικοδεσπότη. Το σώμα το δικό μας είναι ο οικοδεσπότης του ιού. Έτσι μόλις αυτοί οι ιοί μεταναστεύσουν σε εκείνη την περιοχή του σώματος που προτιμούν, έχετε ένα μικροσκοπικό εμφύτευμα που στη συνέχεια κάνει οποιαδήποτε λειτουργία είναι προγραμματισμένη να κάνει. Αυτά είναι εξαιρετικά δύσκολο να εντοπιστούν. Είπαμε τρεις περιπτώσεις. Μπορεί να σε επιτεθεί στο νευρικό σύστημα, να γίνει σχιζοφρενής, αν αυτή είναι η εντολή, ή να σε χτυπήσει στα νεφρά, στην καρδιά, ό,τι έχει προγραμματιστεί. Αυτό το έγκλημα που διέπραξαν κατά της ανθρωπότητας ήταν για τα πνευμόνια. Συμπτωματικά και η ισπανική γρίπη ήταν για τα πνευμόνια. Δεν μπορεί να είναι σύμπτωση. Να το πω άλλη μία φορά, διευθυντής του Ιδρύματος Ροκφέλερ τότε, το 1914, ο Φρέντερικ Γκέιτς, και σήμερα ένας κουμπιουτεράς, ο Μπιλ Γκέιτς, με έναν κτηνίατρο, τον Μπούρλα, μας έπαιξαν μπάλα παγκοσμίως. Και σας ρωτώ, είσαστε σίγουροι ότι δεν είσαστε υπό τον έλεγχο του εγκεφάλου σας? Για αρχίστε να το καλλιεργείτε σιγά σιγά, να δω πόσο μάγκες και πόσο αντιληπτική ικανότητα έχετε. Γιατί με το να σας λέω κάθε μέρα ηλίθιους και μαλάκες δεν αλλάζει τίποτα. Γιατί είναι σταθερά τα δεδομένα. Αν δεν ψαχτείς, κοιτάξου στον καθρέφτη, κάνε μερικά ερωτήματα από αυτά που σε κάνω εγώ, μήπως και πάρει καμιά στροφή αυτό το ρημάδι. Έχω παρατηρήσει σε θύματα που έχουν εμφυτεύματα ιού ότι θα υπάρχει ένα είδος εμφυτεύματος κεντρικού ελέγχου, πολλές φορές που τοποθετείται στην κάτω βάση του λαιμού. Στην κάτω βάση του λαιμού. Το κεντρικό εμφύτευμα εντολής θα λαμβάνει εξωτερικά σήματα και στην συνέχεια θα παρακολουθεί με τη σειρά του το σώμα των εμφυτευμάτων. Μερικά από τα θύματα αυτών των εμφυτευμάτων φαίνεται να έχουν ανακουφιστεί από το να μπορούν να σκοτώσουν τους ιούς. Υπάρχουν μερικές εναλλακτικές ιατρικές μέθοδοι που θα μπορούσαν να προταθούν στα θύματα, που θα μπορούσαν να αφαιρέσουν αυτούς τους βιοεπεξεργαστές.
όπως υπάρχουν και μερικά φάρμακα κτλ. Έτσι. Αυτά το τονίζω πάλι. 1987, 85-87. Φανταστείτε από την ημέρα, καλησπέρα κυρία Ελένη, τι κάνετε? Φανταστείτε σε αυτά τα 35 χρόνια πόσο έχει προχωρήσει η νανορομποτική κτλ. Για ορισμένα από τα μεγαλύτερα εμφυτεύματα κατάφεραν τα θύματα να εντοπίσουν και να αφαιρέσουν με κάποιο τρόπο αυτού του είδους τα εμφυτεύματα. Υπήρξε ένας αριθμός θυμάτων που εντοπίστηκαν, μπόρεσαν να κάνουν ακτίνες Χ, μπόρεσαν να λάβουν άλλους τύπους μηχανισμών σάρωσης. Σκανάρισμα, ωραία. Υπήρχαν 3 θύματα του ηλεκτρονικού ελέγχου του νου που κατάφεραν ως ομάδα να μπουν σε έναν ανακικό θάλαμο και να λάβουν αποτελέσματα όταν τα σήματα τους εντοπίστηκαν με ακρίβεια ως προς την πηγή. Έπρεπε να βγάλουν λαθρέα τα χαρτιά από το εργαστήριο με το στιθόδεσμό τους. Οι γυναίκες αυτές που βρήκαν την άκρη μέσα στο εργαστήριο πήραν τα δεδομένα στο στιθόδεσμο μέσα, να μην ελεγχθούν στην πύλη, όλα ελέγχονται. Επειδή η τεχνική του εργαστηρίου φοβούνταν μήπως μπουν σε μπελάδες. Τι φοβούνταν, δεν το συζητάμε, έτσι. Διαφορετικά θύματα του ηλεκτρονικού ελέγχου του μυαλού κατάφεραν να πάρουν κάποιες αποδείξεις ή έχουν πραγματικά βγάλει κάποιες από αυτές. Υπάρχουν μερικοί γιατροί που έχουν στην πραγματικότητα μερικά από τα εμφυτεύματα. Υπάρχουν μερικά καθαρά, υπάρχουν μερικοί καθαρά ας πούμε χειρουργοί που είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν τα θύματα. Θα μπορούσα να αναφέρω τη λέξη Συντέλ εδώ. Αυτή είναι μια σημαντική λέξη που πρέπει να εξοικειωθούν οι άνθρωποι στην κατανόηση των εμφυτευμάτων. Για να δείτε το πώς γράφεται, για να το ψάξετε, εδώ, έτσι, 5 γράμματα, 6 γράμματα. 6. Η Συντέλ είναι κάτι που έχει συζητηθεί επανειλημμένα από την κυβέρνησή μας των Ηνωμένων Πολιτειών, έτσι, όχι στην Ελλάδα, γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει καθόλου κυβέρνηση ποτέ, όπως και στην Αμερική δεν υπάρχει, έτσι, αλλά μιλάμε για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Έχει συζητηθεί επανειλημμένα από την κυβέρνησή μας σε ορισμένα από τα συνέδριά της. Θα ακούσετε τους στρατιωτικούς σε κάποια από τα ημιμυστικά συνέδριά τους να συζητούν για την Συντέλ. Η κυβέρνηση αποτελείται από στρατιωτικούς. Άρα η ειδική ομάδα στρατιωτικών πέρασαν στην κυβέρνηση αυτό που θέλει η συμμορία του Ιδρύματος Ροκφέλερ, Ρότσιλ κτλ. Οπότε
Τι ακούσαμε αυτά τα 3 χρόνια εδώ? Η κυβέρνηση δίνει εντολές για την ασφάλεια της υγείας των Ελλήνων πολιτών σύμφωνα με τα δεδομένα που δίνουν οι γιατροί. Πάμε από την άλλη μεριά. Οι γιατροί εκτελούν αυτά τις εντολές που παίρνουν από την κυβέρνηση. Ο κόσμος τους πίστεψε. Ο κόσμος πεθαίνει. Ποιος φταίει? Οι πολιτικοί που δίνουν εντολές στους γιατρούς ή οι γιατροί που λένε ότι παίρνουν τις εντολές από τους πολιτικούς? Θα παίζουμε τις κουμπαρούλες? Όχι, ηλίθιε, νέο Έλληνα ψηφοφόρε, εσύ φταίς που τους νομιμοποιείς για τις ψήφους. Αυτό είναι σύντομο για την συνθετική τηλεπάθεια, που σημαίνει αποστολή στα θύματα φωνών και σκέψεων. Έτσι αυτά τα θύματα του Συντέλ είναι άνθρωποι που λαμβάνουν φωνές και σκέψεις ηλεκτρονικά. Φοβερό. Φοβερό. Φοβερό και ενδιαφέρον. Αυτό φαίνεται να μπορεί να χρησιμοποιηθεί με 2 διαφορετικούς τρόπους όσον αφορά τον έλεγχο, αλλά και όσον αφορά την κατάσταση με τους ανθρώπους που ισχυρίζονται ότι ακούν φωνές που συχνά χαρακτηρίζονται ως σχιζοφρενείς ή ψυχοτικές. Φαίνεται να είναι ένας τρόπος δυσφημώντας αυτούς τους ανθρώπους. Κάτι που αναπτύχθηκε και χρησιμοποιήθηκε κατά τη διάρκεια του διαστημικού προγράμματος που ονομάζεται παρακαλώ κυρία Κατερίνα, βιοιατρική τηλεμετρία. Εγώ δεν τους γνωρίζω τους ιατρικούς όρους και τα λοιπά, έτσι. Βιοιατρική τηλεμετρία. Αυτή είναι πομπή και δέκτες που βρίσκονται στη βάση του κρανίου, που καταγράφουν τις λειτουργίες του σώματος και τα εγκεφαλικά κύματα και τα στέλνουν πίσω σε κάποιον υπολογιστή κάπου. Στην πραγματικότητα, όταν εργάζομαι με θύματα ηλεκτρονικού ελέγχου του μυαλού, μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι αυτό που γίνεται είναι ότι υπάρχουν υπολογιστές που είναι προγραμματισμένοι με τεχνητή νοημοσύνη, που είναι οι χειριστές τους. Τεχνητή νοημοσύνη 1987. Αντί να έχουν, προσέξτε τώρα, αυτό είναι συγκλονιστικό, πριν 35 χρόνια, αντί να έχουν έναν ανθρώπινο χειριστή καθημερινά, 3 βάρδιες ανθρώπων, 3-8-24, 3 βάρδιες ανθρώπινων χειριστών που ελέγχουν το θύμα του ηλεκτρονικού ελέγχου του μυαλού, έχουν υπολογιστές με τεχνητή νοημοσύνη που ελέγχει απεριόριστα τον άνθρωπο. Να κρατάτε 2 μέτρα απόσταση για να μην κολλήσει ο ένας τον άλλον. Όχι.
2 μέτρα απόσταση να ξέρει σε ποιο κεφάλι πέφτει η ακτίνα αυτού του υπολογιστή και με ποιον τρόπο. Τότε αν το θύμα κάνει κάτι που πετάει τον υπολογιστή, ο υπολογιστής θα κάνει σήμα σε έναν άνθρωπο υπάλληλο του συστήματος να έρθει και να εμπλακεί. Δηλαδή, αν ξεφύγει κάτι από το θύμα, ο υπολογιστής της τεχνητής νοημοσύνης στέλνει σήμα σε κάποιον που είναι επόπτης να τρέξει να παρέμβει χειροκίνητα αυτός και πώς θα χειριστεί το θέμα. Ήταν κάπως ενδιαφέρουσες οι ιστορίες που μου είπαν τα θύματα για το πώς ξεπέρασαν τους υπολογιστές που προσπαθούσαν να τις χειριστούν. Μιλάμε για τις 4 γυναίκες. Θα ήθελα να μιλήσω για τον Ζόζεφ Μέγκελε, αυτόν που βρίζετε εσείς όλοι, το γιατρό του θανάτου και όλες αυτές τις ηλιθιότητες που κυκλοφορείτε όλοι για να μην στεναχωρέσετε τους Εβραίους, όταν οι ίδιοι Εβραίοι, οι δασκαλοί μας δηλαδή, λένε άλλα. Εμείς δεν ακούμε την συμβατική ιστορία που είναι μια εβραιοσιωνιστική προπαγάνδα. Δεν θα αποδεχτώ εγώ το σύστημα που έστησε ο Ρότσιλ και ο Ροκφέλερ, ο Σιφ, ο Βάρπουργ, ο Μόργαν, η Κούν, Λέμ και τα λοιπά. Εξόπλισαν την ναζιστική Γερμανία για να με λέτε μετά από το 1945 ποτέ ξανά. Όχι. Ούτε μαλάκες είμαστε, ούτε ηλίθιοι είμαστε. Ούτε τρώμε εβραιοσιωνιστικά, μασονικά, μαρξιστικά καραμελάκια και μαλακίες. Τι ρόλο έπαιξε ο Ζόζεφ Μέγκελε στην ανάπτυξη του ελέγχου του νου? Εδώ είναι το θέμα. Να μην μάθει το ηλίθιο κοπάδι της παγκόσμιας κοινότητας ότι ο Μέγκελε δούλευε για αυτή τη συμμορία για το σήμερα. Και την πλήρωσαν αυτά τα αθώα θύματα της εποχής εκείνης. Σας είπα 100.000 φορές. Ό,τι σας λέει η κυβέρνηση, όλες οι κυβερνήσεις, όχι αυτό το μπλάκα, ό,τι σας λέει με επίσημα βιβλία η ακαδημαϊκή κοινότητα, θα τα αντιστρέφετε και θα βρίσκετε την αλήθεια μόνοι σας. Τα πειράματα ο Μέγκελε, ο Ιλουμινάτι δεν τα έκανε για την ναζιστική Γερμανία. Πώς είναι δυνατόν να φορτωθεί ο Μέγκελε όλη αυτή την ιστορία στο Auschwitz για 1,5 χρόνο που θα τελείωνε ο πόλεμος, και γιατί ο Μέγκελε δεν πήγε από το 39 και πήγε στο τέλος? Δεν λειτουργεί τίποτα, έτσι. Είμαι υπερβέβαιος ότι δεν έχετε μυαλό που το λειτουργείτε εσείς. Είσαστε 100% υπό τον έλεγχο του νου αυτής της εβραιοσιωνιστικής συμμορίας του τραπεζικού καρτέλ Ρότσιλντ. Εμείς από ό,τι βλέπουμε και βλέπετε στο κίνημα εθνικής ανεξαρτησίας δεν μας ελέγχουν το νου. Είναι σαν τον πατέρα του σύγχρονου προγραμματισμού. Πριν από τον Ζόζεφ Ιωσήφ, ναι, Ιωσήφ, Ζόζεφ, εντάξει, Ιλουμινάτι, πράκτορας του Ρότσιλντ.
Πριν από το Μέγκελε, οι Ιλουμινάτι είχαν δημιουργήσει το M5, αλλά η εκπαίδευση αυτών των προσωπικότητων ήταν μη επιστημονική. Ο Μέγκελε δούλεψε πολύ με δίδυμα και με τους νάνους, κατανοώντας το τραύμα και τον τρόπο χρήσης του τραύματος. Αν κάποιος πρόκειται να πεθάνει και τον σώσει ο προγραμματιστής του, συνδέεται τραυματικά με αυτόν τον προγραμματιστή. Έμαθε πώς να συνδέει τα θύματα του μαζί του με τραύματα. Ένας ασθενής που τον βάζεις κάτω με το ζόρι και βλέπεις τη φάτσα του γιατρού με την άσπρη μπλούζα, όταν σε τραυματίσει ψυχικά, ψυχολογικά, πέραν την επέμβαση που σε κάνει, τον βλέπεις στο πρόσωπο. Αυτό σπινώθηκε στον εγκέφαλό σου, τελείωσες. Αν ζήσεις θα το θυμάσαι μια ζωή. Αν δεν ζήσεις, απλά πέθανες. Πολλά θύματα του ελέγχου του μυαλού στο Ισραήλ, προσέξε, στο Ισραήλ και σε άλλα μέρη του κόσμου, εξακολουθούν να τον αναφέρουν ως παπά. Τον αγαπούν. Τι είπατε? Υπάρχουν θύματα στο Ισραήλ που αγαπούν τον Μέγκελε? Καλά μας τρελάνετε κύριε Τσάρτα, Έτσι είναι. Φάτε το κοτόχορτο εσείς του Εβραιοσιωνισμού. Και αν ο προγραμματιστής ξέρει τι κάνει, μπορεί να τον δεσμεύσει εντελώς το θύμα εκεί που αγαπά τον προγραμματιστή. Είναι σαν το σύνδρομο της Στοκχόλμης. Έμπαινε τον προγραμματισμό στον κόσμο, έβαζε δηλαδή τον κόσμο στον κόσμο της επιστήμης. Το σύνδρομο της Στοκχόλμης. Έβαλε τον προγραμματισμό στον κόσμο της επιστήμης. Τον Ιανουάριο, παρακαλώ πολύ, προσέξτε, τον Ιανουάριο του 1945, όταν ήταν πολύ ξεκάθαρο ότι οι Ναζί επρόκειτο να χάσουν, Ιανουάριος, 30 Απριλίου έπεσε ο Χίτλερ, όπως έπεσε. Οι Ιλουμινάτι τον μετέφεραν λαθρέα στη Δύση, τον Μέγκελε, όπου συνέχισε να κάνει προγραμματισμό. Μη βρεθεί κανένας που στον παγραμμάς και το αρνηθεί αυτό, όταν θα γίνει και η κάρτα υπάρχει ολόκληρη, αλλά θα κάνουμε επιλογές τέτοιων χτυπητών σημείων. Τις κάρτες ακόμα δεν τις ανεβάσαμε. Οι Ιλουμινάτι που έστησαν τον Μέγκελε στο Auschwitz τον μετέφεραν στις Ηνωμένες Πολιτείες να κάνει αυτά τα εγκλήματα, να συνεχίσει τα πειράματα. Στη Γερμανία με χρήματα των ηλιθίων Γερμανών και στην Αμερική με χρήματα των ηλιθίων Αμερικανών φορολογουμένων. Έχω δουλέψει με πολλά θύματα ελέγχου του μυαλού του. Ένα από τα θύματά του, μία κυρία εδώ, σε αυτήν την περιοχή,
ήταν στην πραγματικότητα σε ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης με τον Μέγκελε. Μη βιάζεστε, έχουμε το όνομα της κυρίας. Έχουμε την ομολογία της κυρίας και παραδείγματα πολλά από αυτήν την κυρία. Ως παιδί πειραματιζόταν και παρακολουθούσε αυτές τις φρικαλαιότητες και είχε τον έλεγχο του μυαλού στα στρατόπεδα συγκέντρωσης. Και μετά μεταφέρθηκε λαθρέα μέσω του Rat-Line, στην πραγματικότητα μέσω της χώρας σας, του Καναδά, γιατί η συνέντευξη δίνεται στον Καναδά, έτσι. Ήρθε μέσω των συνεργατών της Καθολικής Εκκλησίας και την έφερε μέσω του Κεμπέκ και μετά στο Πόρτλαντ. Δηλαδή μεσολάβησε η Καθολική Εκκλησία που πέρασε ναζί εγκληματίες στην Αμερική, στον Καναδά, στη Βραζιλία, παντού. Αργεντινή. Ο Γιώσεφ Μέγκελε συνέχισε τον έλεγχο του μυαλού εδώ, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Τα στοιχεία υπάρχουν. Αν συμμετείχε ο Μέγκελε σε πειράματα ελέγχου του νου πριν από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν το πιστεύω. Εδώ συμφωνούμε απόλυτα, διότι τα ίδια γράφει και στο βιβλίο του και ο Μάνινγκ, το βιβλίο που σας παρουσιάσαμε για το εμπλουτισμένο ουράνιο της Γερμανίας που έφυγε με το υποβρύχιο το ναζιστικό στην Αμερική, το οποίο το μετέφερε ο Μέγκελε. Ο Μέγκελε δεν υπήρχε, δεν εμφανίστηκε πουθενά πριν την έναρξη του πολέμου. Ήταν στους Ιλουμινάτι. Η οικογένειά του είναι Ιλουμινάτι, του Μέγκελε. Σας το είπαμε άπειρες φορές. Σκορζένη, Μέγκελε, Μπόρμαν, Γκέλεν και ο πατέρας Σερ, που μετονομάστηκε σε Μπούς με το γιο του, τον Τζόρτζ Μπούς, που το πραγματικό όνομα είναι Σερ. Δεν υπάρχουν Μπούς στην Αμερική, δεν υπήρξαν ποτέ. Η οικογένειά του είναι Ιλουμινάτι, αλλά δεν γνωρίζω τι έκανε εκεί πριν από τον πόλεμο. Αυτό το ξέρουμε από άλλο βιβλίο. Φυσικά δεν ξέρω όλη την ιστορία εκεί, αλλά υπήρχε κάποιος λόγος για τον οποίο επιλέχτηκε για τη θέση που έλαβε. Μπορεί να υπάρχουν περισσότερα στην ιστορία από όσα ξέρω. Αυτά γράφει ο Φριτς Σπριγκμάγερ. Φαίνεται όμως ότι έγιναν πολλοί πειραματισμοί στα θύματα του ολοκαυτώματος. Προσέξτε. Τι άλλα είδη πειραμάτων έγιναν καθώς σχετίζονται με την τεχνολογία ελέγχου του νου? Μην ξεχνάμε, ο Μέγκελε άνοιγε τα καπάκια από πάνω και έβλεπε τον αχνιστό εγκέφαλο να δουλεύει. Μόνο αυτό σκεφτείτε, τίποτα άλλο. Από τους νάνους και τα δίδυμα.
Τι άλλα ήδη είπαμε έγιναν που σχετίζονται με την τεχνολογία ελέγχου του νου. Ένα από τα πράγματα που έκανε ο Μέγκελε και ο φίλος του Evan Cameron, κρατήστε άνω τελεία τα ονόματα αυτά, γιατί αυτά τα κτίνη δούλεψαν στην Αμερική με κωδικούς, όχι με τα ονόματά τους. Ποια θα τα δούμε. Ο Μέγκελε και ο φίλος του ο Evan Cameron, συνέχισε αυτό, ήταν ο πειραματισμός στην μελάχρωση των ματιών. Θα μπορούσε να πει κανείς τι σχέση έχει αυτό με τον έλεγχο του νου? Μελάχρωση των ματιών. Δεν το γνωρίζω εγώ. Δεν έχω διαβάσει ποτέ. Μελάχρωση των ματιών. Τι δουλειά έχει ο έλεγχος του νου με τη μελάχρωση των ματιών? Λοιπόν, όπως είπα προηγουμένως, αυτός ο τύπος ελέγχου του νου είναι ένας απόλυτος έλεγχος, απόλυτος έλεγχος. Το μυαλό, το σώμα και το πνεύμα του θύματος ελέγχονται πλήρως. Το μυαλό, το σώμα και το πνεύμα του θύματος ελέγχονται πλήρως. Είναι πολύ πιο εκτεταμένο από ό,τι φανταζόταν ο κόσμος. Λογικό το βλέπω, πότε εμείς γνωρίζουμε τι συμβαίνει στην πραγματικότητα. Όπως και αυτή τη στιγμή που μιλάμε, πού να ξέρουμε τι σχεδιάζουν για το καλό μας πάντα, έτσι? Για το καλό μας. Για το καλό μας κλείνουν τα κανάλια, να μην επηρεάσουμε την παγκόσμια κοινότητα. Για το καλό μας τρυπάνε, για το καλό μας φτωχοποιούν, όλα για το καλό μας. Και φυσικά για το καλό μας κατασκευάζονται φάρμακα που δεν μας γιατρεύουν ποτέ. Αυτός ο τύπος ελέγχου του να ρυθμίζει τον καρδιακό παλμό του θύματος και πολλά άλλα πράγματα. Γι' αυτό ο προγραμματισμός αυτοκτονίας μπορεί να είναι τόσο ισχυρός. Δημιουργούν καταστάσεις αυτοκτονικές, το καταλάβατε? Όταν αυτά τα πειράματα έχουν γίνει το 1945 στη Γερμανία και από το 1945 και μετά στις Ηνωμένες Πολιτείες, με τα ίδια τα κτίνη, και αυτά εδώ είναι γραμμένα 40 χρόνια, 1945-1985. Φανταστείτε από το 85 μέχρι σήμερα πού έχει πάει η κατάσταση. Έτσι, να κάνουμε λίγο κουβέντα μεταξύ μας, να μην σας κουράζω μόνο με την ανάγνωση. Ξεκίνησε αυτόν τον πειραματισμό χρωματισμού που ο Evan Cameron, σημειώστε αυτό το όνομα, θα το δούμε στην πορεία, Evan Cameron, παρεπιπτόντος ο Γιώσεφ Μέγκελε όταν ήρθε στις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν γνωστός με το όνομα προγραμματισμού ως Dr. Green. Ο Μέγκελε όταν τον παρουσίασε η συμμορία των Ιλουμινάτι
αυτή η συμμορία που εσείς φωνάζετε ποτέ ξανά άλλο καύτωμα. Εμείς δεν είμαστε ελεγχόμενοι αυτής της συμμορίας των Ιλουμινάτη. Η ίδια συμμορία τον μετέφερε να συνεχίσει τα πειράματα στην Αμερική ως Dr. Green. Ο Evan Cameron είχε τον κωδικό Dr. White στους κύκλους των Ιλουμινάτη. Και τώρα να μάθετε και το όνομα της κυρίας. Η Cisco Weller, την οποία έβγαλα από το Ιλουμινάτη, ο πατέρας της ήταν γνωστός ως Dr. Black. Ιλουμινάτη, Dr. Black, ένα απίστευτο κτήνος. Ένα απίστευτο κτήνος. Προχωράμε. Να δούμε αυτό το κτήνος, τον Dr. Black, τι έκανε στην κόρη του όταν το διαβάσουμε. Ο Κάμερον και ο Μέγκελε ήταν συνεργάτες και φίλοι. Η Σίσκο έβλεπε περιστασιακά αυτούς τους άνδρες. Τους Dr. Green, τον Μέγκελε δηλαδή, τον White, τον Cameron και τον Dr. Blue. Άλλος αυτός. Ο πατέρας της Cisco Weller είναι ο Dr. Black. Να συναντιούνται στο σπίτι του πατέρα της εδώ στην δυτική ακτή. Άρα ο Green, ο White, ο Blue και ο Black συναντιόταν στο σπίτι το πατρικό της Cisco Weller. Έρχονταν μαζί και συζητούσαν τους προγραμματισμούς τους, τις μεθοδολογίες, την δικτύωση, τη συνομιλία μεταξύ τους και λοιπά πολλά. Ήταν δάσκαλοι προγράμματος στους Ιλουμινάτη. Ο Μέγκελε πέρασε πολύ χρόνο ταξιδεύοντας σε όλο τον κόσμο, όχι μόνο εδώ στα βορειοδυτικά. Σας ερωτώ όλους τους φίλους που παρακολουθείτε την εκπομπή ή θα δείτε μετά το βίντεο αυτό. Ο Μέγκελε δεν ήταν γνωστός φατσικά πως κυκλοφορούσε σε όλο τον κόσμο μετά τον πόλεμο? Εξαφανίστηκε, πήγε στην Αργεντινή, εντάξει. Κλείστε αυτό το παραμύθι. Η πραγματικότητα είναι ότι κυκλοφορούσε σε όλο τον κόσμο. Μπράβο. Μεταφιεσμένος, σε στροθοκάμιλο, σε λιοντάρι, σε αρκούδα, δεν έχει σημασία, κυκλοφορούσε. Ναι, κάποιο διαβατήριο θα έχει, μπράβο. Ποιος το δίνει το διαβατήριο? Δεν λειτουργεί τίποτα, Ο Μέγκελε ταξίδευε πολύ στο εξωτερικό, σε όλο τον κόσμο, δεν όχι απλά εξωτερικό. Ο Κάμερον συνήθισε να εργάζεται στην ανατολική ακτή. Και όσους γνωρίζετε και όπως γνωρίζετε το Ίδρυμα Ροκφέλερ,
το Ίδρυμα Ροκφέλερ. Το Ίδρυμα Ροκφέλερ που δεν το ξέρει κανένας, που στον παγλαμάς γιατρός στην Ελλάδα, ούτε κανένα κανάλι, γιατί εδώ είναι η συμπαιγνία των δημοσιογράφων με τους γιατρούς. Ούτε τα μέσα μαζικής εξαπάτησης αναφέρονται στο Ίδρυμα Ροκφέλερ, ούτε οι γιατροί. Αλλά οι ηλίθιοι παλαμακιστές από κάτω έχουν κάνει θεούς. Τον Βόβολη, τον Κούβελα, τον Ποντίκα, τον Αρβανίτη, τον Φασαλινό, τον Μπουλτουρτζίδη, όλοι αυτοί είναι ήρωες. Αλλά όπως τους ονομάζω δημόσια, είναι πουστομπαγραμμάδες, αποχαπνωτές, αποκοιμιστές του ήδη ηλίθιου νεοέλληνα. Το Ίδρυμα Ροκφέλερ έδωσε $40.000 το 1943, το 1943 στον Έβεν Κάμερον να ιδρύσει, να δημιουργήσει το Ινστιτούτο Μνήμης Άλεν. Το 1943 με $40.000 μόνο στον Έβεν Κάμερον, πέραν των πειραμάτων ευγονικής στο Auschwitz του Μέγκελε, έχουμε την δημιουργία του Ινστιτούτου Μνήμης Άλεν. Αλλά το Ίδρυμα Ροκφέλερ δεν το ξέρει κανένας. Ακόμα και πριν έρθει ο Μέγκελε σε αυτή τη χώρα, στην Αμερική δηλαδή, ο Κάμερον ήταν ήδη μέρος του συστήματος των Ιλουμινάτι. Ήταν και μεγαλύτερος, ήταν ήδη μέρος του συστήματος των Ιλουμινάτι. Γιατί όταν έστησε το Auschwitz η συμμορία του Ροκφέλερ, δεν υπήρχε ούτε Χίτλερ, ούτε Μέγκελε, τίποτα. Οι IG Farben με την Standard Oil του Ροκφέλερ ξεκίνησαν και το εργοστάσιο στο Auschwitz μέσα για να παράγει μπούνα καουτσούκ, τα ξεκίνησαν πολύ πριν αναλάβει ο Χίτλερ. Η IG Farben ιδρύθηκε το 1925 και ξεκίνησε ενεργά το 1926 με χρηματοδότηση της Wall Street, Rothschild, Rockefeller, Schiff, Warburg, Morgan κτλ. Πού ήταν ο Χίτλερ το 1925? Ψάξτε λίγο. Το Δεκέμβριο του 1924 αποφυλακίστηκε από 9 μήνες φυλάκιση για ένα στημένο δήθεν πραξικόπημα σε μία μπειραρία. Ποια πραξικόπημα ρε? Έτσι τα πραξικοπήματα. Μπαίνουμε στη μια μπειραρία και το ονομάζουμε πραξικόπημα. Για να γίνει γνωστός. Τον φυλάκισαν 5 χρόνια το δικαστήριο το Φεβρουάριο, έκατσε 9 μήνες και πήγε λιμουζίνα της τότε εποχής και πριν τα Χριστούγεννα τον έβγαλε έξω. Δηλαδή έλεος. Δεν αντέχω αυτή την εβραιομασονική σιωνιστική προμερή προπαγάνδα. Δεν την αντέχω. Ο Έβεν Κάμερον είχε ιδιαίτερο ρόλο στην ανάπτυξη της τεχνολογίας ελέγχου του νου. Μιλάμε για 1943. Πόσα χρόνια πέρασαν από τότε μέχρι σήμερα? 79 πόσα? Μπράβο. Ειδικεύτηκε στο ηλεκτροσόκ και γύρισε την χώρα διδάσκοντας άλλους ψυχιάτρους για μεθόδους
ηλεκτροσόκ. Επειδή είναι τεράστια η χώρα, η επικράτεια στις Ηνωμένες Πολιτείες, γύριζε αυτός και εκπαίδευε τους ψυχιάτρους σε μεθόδους ηλεκτροσόκ. Δεν μαζεύτηκαν όλοι, ας πούμε, σε κάποιο πανεπιστήμιο να γίνει κάποια εφαρμογή εκεί πέρα. Όλοι δούλευαν πώς να βελτιώσουν το πράγμα. Αυτοί ήταν οι κορυφαίοι προγραμματιστές σας. Δεν χρειάζεται να σε δώσουν διαταγές κάθε μέρα η εκάστοτε κυβέρνηση. Πιθανόν επίκειται εισβολή της Τουρκίας. Ναι, αν να πάρουμε τίποτα τρόφιμα να έχουμε για 1, 2, 3 μήνες. Ναι. Ένα παράδειγμα. Ο Μέγκελε ήταν πραγματικά ο πατέρας όλων αυτών και δίδαξε πολλά από αυτά που ήξερε στους Dr. White, Black και Blue. Δηλαδή δίδαξε και στον πατέρα της Σίσκο Γουέλερ, τον Black. Ο Μέγκελε ήταν αυτός που είχε την ευκαιρία να πειραματιστεί σε πολλούς ανθρώπους στο στρατόπεδο συγκέντρωσης, όπου έκανε κάθε λογής περίεργα και σαδιστικά πράγματα. Στο Auschwitz. Ο Κάμερον και οι άλλοι ήταν επιχειρησιακοί και πειραματικοί. Αν κοιτάξετε πώς λειτουργεί ο στρατός και η επιστήμη, όταν ανακαλύψουν κάτι που θα είναι εφαρμόσιμο, θα πάρουν αυτές τις πληροφορίες και θα δημιουργήσουν μία νέα τεχνολογία από αυτό, αλλά θα συνεχίσουν να πειραματίζονται για να βελτιώσουν αυτό που έχω κάνει. Μην ξεχνάτε, αυτή η αναφορά εδώ, όχι παρατήρηση, αυτή η αναφορά αυτού του θέματος του Σπριγκμάγερ, βασικά αυτό που μετράει πολύ είναι στο πολεμικό ναυτικό πρώτα και μετά στο στρατό ξηράς στις Ηνωμένες Πολιτείες, είναι ότι όποια ανακάλυψη συμβεί την απομονώνουν και τη δουλεύουν με κάποιες άλλες τροποποιήσεις για τα πειράματα του στρατού. Η κλασική ιατρική όμως συνεχίζει να κάνει τις έρευνές της στην πορεία που έχει χαράξει. Γι' αυτό και βλέπουμε τους εργαστηριακούς ιούς πολλές φορές ότι είναι στρατιωτικό θέμα κατά πρώτον, και κατά δεύτερον μετά πάμε στον πολιτικό τομέα. Τους βακτηριακούς πολέμους δεν τους κάνει η πολιτεία, ο στρατός με την εντολή της πολιτείας. Έτσι, την ίδια στιγμή που ο Κάμερον χρησιμοποιούσε ηλεκτροσόκ για να διχάσει τα μυαλά των θυμάτων του, έψαχνε επίσης τρόπους για να βελτιώσει αυτό που έκαναν. Τελικά επέστρεψαν και μετά από αρκετές δεκαετίες εξέτασης των αποτελεσμάτων του διαφορετικού προγραμματισμού, πήραν τα καλύτερα σενάρια προγραμματισμού και τις καλύτερες μεθοδολογίες και αναβάθμισαν τον προγραμματισμό τους γενικά. Ο προγραμματισμός που γίνεται σήμερα
είναι πολύ πιο εξελιγμένος και πολύ πιο εκλεπτισμένος από αυτό που εργάζονταν και εκτελούσαν επιχειρησιακά. Προσέξτε, να το λέμε πάντα, γιατί ο καθένας δεν ξέρω τι ώρα θα μπει να ακούσει το βίντεο. Τα αποτελέσματα του 1945, 43, 45 λέμε. Εδώ που λέμε ο προγραμματισμός που γίνεται σήμερα, αναφερόμαστε στο 1985, μην μπερδευτούμε. Τα πειράματα του 45 έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ το 85. Εκεί σταματάμε. Γιατί από το 85 μέχρι σήμερα έχει ξεφύγει η κατάσταση. Ιδιαίτερη σημασία έχουν τα δίδυμα για τον Μέγκελε. Εάν πρόκειται να κάνετε ένα επιστημονικό πείραμα, ξέρετε ότι θα χρειάζεστε μία ομάδα ελέγχου. Πώς θα βρείτε μία ομάδα ελέγχου για πειραματισμούς σε ανθρώπους? Ρωτάμε. Ζήτησαν πρόπερση, πότε ήταν, οι φαρμακευτικές εταιρείες κάποιους εθελοντές να τους δώσουν 4, 5, 10.000 δολάρια να διαθέσουν το σώμα τους για τα πειράματα των τρυπημάτων που ακολούθησαν. Ορισμένοι πέθαναν. Τα λεφτά τα πήραν μαζί τους όμως, σίγουρα. Στην ναζιστική Γερμανία τα θύματα είχαν μαζευτεί. Δεν έψαχναν εθελοντές, ούτε λεφτά τους έδωσαν. Τα πειράματα όμως έπρεπε να γίνουν. Πώς? Δεν με νοιάζει. Ανθρώπους έχουμε, οργανισμούς έχουμε, οικοδεσπότες έχουμε, τα σώματά μας. Οπότε, αφού χρειάζονται χιλιάδες άτομα, πού θα τα βρούμε αυτά? Χρειάζεστε δίδυμα και χρειάζεστε χιλιάδες από αυτά. Ο Μέγκελε πειραματίστηκε σε 3.000 δίδυμα. Αυτό ήταν ένα από τα πλεονεκτήματα του ναζιστικού συστήματος στρατοπέδων συγκέντρωσης. Πλεονεκτήματα, έτσι, με εισαγωγικά επάνω, εντάξει. Βεβαίως, η συμμορία, η παγκόσμια εγκληματική οργάνωση του τραπεζικού καρτέλ Ρότσιλντ Ροκφέλερ, μέσα στην χρηματοδότηση του πολέμου, που είναι και οι οικονομικοί λόγοι και τα πάντα, και το σύστημα επιβολής της παγκόσμιας φασιστικής δικτατορίας, ήταν ένας σύνθετος πόλεμος, γιατί μέσα στο όλο πανηγύρι στήσαμε και το Auschwitz και το Dachau να κάνουμε ιατρικά πειράματα για λογαριασμό αυτών των εταιριών και όχι για το καλό του ανθρώπου. Άρα ο Μέγκελε δεν έψαξε να βρει τα θύματα ή τους εθελοντές που λένε σήμερα εθελοντές. Τότε μπήκε, τον έστειλαν σε ένα στρατόπεδο και τον είπανε πάρε και διάλεξε όσους θέλεις, ό,τι θέλεις. Δεν έψαχναν εθελοντές τότε. Όπως δεν θα ψάξουν και πάλι εδώ στην Ελλάδα. Θα μας επιβάλλουν ό,τι βγάλουν. Γιατί όλοι είσαστε ελεγχόμενοι του νου και δεν έχετε δική σας κρίση και ακούτε τους πολιτικούς
που διατάζουν τους γιατρούς να κάνουν το έγκλημα. Και μόλις οι γιατροί κάνουν το έγκλημα, λένε οι πολιτικοί μας διάταξαν, δεν το κάναμε εμείς. Και εσείς είσαστε έξυπνοι, Άντε, για χαρά. Οπότε ο Μέγκελε 3.000 δίδυμα, 6.000 παιδιά κτλ. Καθώς ενήλικες και παιδιά περνούσαν από το Auschwitz, έβαλε τους υφισταμένους του να υποδείξουν ποια από αυτά ήταν πανομοιότυπα δίδυμα. Προσέξτε, επέλεξε να μοιάζουν καταπληκτικά. Να δούμε αν και ο εγκέφαλος είναι το ίδιο. Τα περισσότερα από τα δίδυμα στα οποία δούλεψε πέθαναν επειδή ήταν πέρα για πέρα σαδιστής. Οι Ιλουμινάτι δεν είναι άνθρωποι, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες. Αυτό που με εξοργίζει είναι γιατί κατηγορούν αποκλειστικά τον Μέγκελε και όχι ποιοι τον έβαλαν εκεί να δουλέψει. Γιατί άμα μαθευτεί ποιοι τον έβαλαν εκεί, θα ξεχάσουν και το ποτέ ξανά, θα τα ξεχάσουν όλα και θα αναδειχθεί η αλήθεια. Γι' αυτό είμαι εξοργισμένος. Όχι, δεν έφταιγε ο Μέγκελε. Μα τι, είστε κατά, είστε αρνητής του ολοκαυτώματος. Ρε γαμιόλιδες, ρε ηλίθια πλάσματα. Ποιος χρηματοδότησε τον πόλεμο, ποιος έκτισε τα Auschwitz και τα Dachau, ποιος έβαλε αυτούς τους έπαιγερ, τους Εβραίους γιατρούς και τον Μέγκελε, τον Ιλουμινάτι να κάνουν τα πειράματα. Και μετά ελάτε μαζί να φωνάξουμε ποτέ ξανά. Όχι. Δεν θα σας περάσει η προπαγάνδα αυτή η πούστικα, η βρώμικια με τίποτα. Ανέπτυξε επίσης μεθόδους για το πώς να δένει τους ανθρώπους και μάθαινε πώς να δένει τεχνητά τους ανθρώπους. Είχα αναφέρει νωρίτερα πως η Σίσκο, το όνομα της μιας γυναίκας από τις 4 που έσωσε ο Φριτς Σπριγκμάγερ, η Σίσκο που ήταν στα χέρια του Μέγκελε, που ο Μέγκελε ο Γκριν ήταν και δάσκαλος του Μπλακ, του πατέρα της Σίσκο. Άρα μιλάμε ότι οι Ιλουμινάτι τυραννούν και τα παιδιά τα δικά τους. Φανταστείτε τα παιδιά τα δικά σας τι αισθήματα έχουν για τα παιδιά τα δικά μας. Η Σίσκο είχε συνεργαστεί με άλλα 3 άτομα που επίσης δραπέτευσαν από τους Ιλουμινάτι. Ήταν αδερφοποιημένοι όλοι μαζί, τους έκαναν τεχνητή αδελφοποίηση. Η αδελφοποίηση ενσωματώνει και τις 12 επιστήμες του ελέγχου του νου. Είναι αρκετά περίπλοκο από μόνο του. Έχω επίγνωση. Οι Γερμανοί Ναζί χρησιμοποίησαν χειριστές ελέγχου του νου στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Από τότε. Μπράβο. Σήμερα μας έχουν για πλάκα. Τώρα άμα βγει ο Χατζηνικολάου ή ο Ευαγγελάτος στο δελτίο ειδήσεων και σας πει μέσα στο σπίτι, σηκωθείτε όρθιοι, τραβάτε να πιείτε ένα ποτήρι νερό και τραβάτε κατευθείαν στην τουαλέτα να κατορίσετε. Άμα δεν το κάνετε να με φτύσετε. Από την τηλεόραση. Στο σπίτι σε μόνος σου. Άμα σε πει τώρα ο Ευαγγελάτος, ο Χατζηνικολάου και όλη αυτή η συμμορία από τις διανοούμενες πόρνες των μέσων μαζικής εξαπάτησης, εκεί που είσαι αραχτός,
στον καναπέ και βλέπεις αυτά τα καθήκια, σηκωθείτε τώρα να δούμε αν έχετε στον εαυτό σας αυτοπειθαρχία και επιβολή. Πηγαίνετε να πιείτε ένα ποτήρι νερό, πηγαίνετε στην τουαλέτα, κατουρίστε και ελάτε να συνεχίσουμε το δελτίο. Το 99% θα το κάνετε, γιατί είστε ελεγχόμενοι του νου από αυτό το σύστημα. Τα χρησιμοποιούσαν οι Ναζί από τις αρχές της δεκαετίας του 1930, 90 χρόνια πριν από σήμερα. Τι είπατε? Βεβαίως. Φανταστείτε πού φτάσαμε σήμερα, όταν τα πειράματα ελέγχου του νου τα χρησιμοποιούσαν το 1930. Οι Γερμανοί και οι Βρετανοί και οι δύο δημιουργούσαν πολλαπλάσια και εργασίες πληροφοριών, δολοφονίες και ούτω καθεξής. Πριν από το ξέσπασμα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, οι Ναζί, οι Γερμανοί, οι Ναζί ήταν προνοητικοί και έφεραν Γερμανούς στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής που είχαν εκπαιδευτεί πολλαπλές προσωπικότητες. Δημιούργησαν έναν οικισμό τους στην πολιτεία της Άνω Νέας Υόρκης. Αυτή η ομάδα ανθρώπων συνεχίζει να ζει εκεί ως ομάδα. Αυτά τα πολλαπλάσια που μεταφέρθηκαν στη χώρα μας είχαν αλλοιώσεις που ήταν προγραμματισμένες να δολοφονούν, κολλώντας καρφίτσες σε ανθρώπους, τα οποία τα λέμε κλειδιά στο σώμα και κάτι τέτοια πράγματα. Με μία καρφίτσα κατά λάθος, συγγνώμη σας τσίμπησα, σας πέρασαν τόσα πράγματα. Τότε, πριν τον Παγκόσμιο Πόλεμο. Μην ξεχνάμε, στην ψηφοφορία το Κογκρέσο για μία ψήφο, 2-3 νομίζω, θα περνούσε ως επίσημη γλώσσα του κράτους η γερμανική. Μην ξεχνάμε, όλοι οι τραπεζίτες της Wall Street είναι Γερμανοί, Εβραίοι σιωνιστές, Εβραιοχαζάροι Γερμανοί. Για ποιον πόλεμο μιλάμε? Για ποιον πρώτο και ποιον δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο μιλάμε? Είσαστε καλά? Δεν υπάρχει κάποια ένδειξη ότι η κυβέρνηση των ΗΠΑ είχε χρησιμοποιήσει εγκεφαλικούς χειριστές στον δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δεν βρήκα καμία ένδειξη ότι χρησιμοποίησαν προγραμματισμένα πολλαπλάσια. Αλλά να θυμάστε ότι η ηγεσία της χώρας μας, των Ηνωμένων Πολιτειών δηλαδή, ήταν στα χέρια των Ιλουμινάτι κατά τη διάρκεια όλης της ιστορίας μας. Δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες ιδρύθηκαν από τους Ιλουμινάτι. Αυτή είναι η πραγματικότητα και το έχουμε διασταυρώσει και με τον Έζρα Πάουν και με τον Ευστάθιο Μάλινς και με πολλούς άλλους δασκάλους μας. Σε μεγάλο βαθμό οι πρόεδροι μας, προσέξτε, σε μεγάλο βαθμό οι πρόεδροι μας συνδέονται μεταξύ τους. Πολλοί άνθρωποι δεν συνειδητοποιούν πόσο συγγενείς είναι. Ο Γιούλισσες Γκραντ, ο 18ος πρόεδρος, είχε σχέση με τον Φράνκλιν Ντελάνο Ρούσβελτ. Η οικογένεια Ντελάνο, που πλούτησε με το όπιο στην Κίνα, είναι μια αρχαία
αριστοκρατική οικογένεια που κατάγεται από τη Βενετία των καταραμένων Χαναναίων. Ο Ulysses Grant είχε μία συγγένεια μέσω της οικογένειας Delano. Η προγιαγιά του ήταν η Σουζάνα Delano. Ο Grant ήταν επίσης από την οικογένεια Collins, των Ιλουμινάτι. Και όταν μιλάμε Ιλουμινάτι, μιλάμε για Βαβυλώνα, για Νιμρόδ. Σε μία από τις βιντεοκασέτες μου αναλύω την οικογένεια Grant και πώς συνδέονται οι Ιλουμινάτι. Ένας από τους λόγους που το κάνω αυτό είναι επειδή η Σίσκο, η κοπέλα που θεράπευσε και συνυπέγραψε τα 3 βιβλία του Fritz Springmeier, η κόρη του κτήνους του Δόκτωρ Black, είναι απόγονος της γραμμής αίματος του Ulysses Grant. Απόγονος δηλαδή της γραμμής αίματος Collins. Η Collins είναι στις 13 γραμμές αίματος των Ιλουμινάτι. Αυτό ήταν το εισιτήριό της στους Ιλουμινάτι, διότι ήταν γόνος Ιλουμινάτι, η Σίσκο. Πολλοί από τους προέδρους μας συνδέονται με αυτές τις γραμμές αίματος των Ιλουμινάτι, περισσότερο από ό,τι ο κόσμος αντιλαμβάνεται. Υπήρχαν πολλές προσωπικότητες στην κυβέρνησή μας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αλλά μόνο όταν ήρθε ο Μέγκελε, οι Ιλουμινάτι είχαν κάποιον με την επιστημονική πολυπλοκότητα για να μπει πραγματικά σε επιστημονικά προγράμματα. Το όφελος που λάβαμε από τον Μέγκελε και την επιχείρηση Paperclip ήταν η προώθηση των γνώσεων της κυβέρνησής μας σχετικά με τον τρόπο προγραμματισμού αθώων παιδιών. Για να μπορέσουμε να συνδέσουμε την έκτη εκπομπή αύριο με την απόψινή, θα σταματήσουμε εδώ και θα διαβάσω λίγο πάλι από το τέλος αυτού στο ξεκίνημα το αύριο. Η επιχείρηση Paperclip είναι ένα από τα μεγαλύτερα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Μετέφεραν τα γνωστά 50.000 ναζί εγκληματίες στις Ηνωμένες Πολιτείες και πόσες χιλιάδες στην Αγγλία με ένα άλλο πρόγραμμα μέσω του Ερυθρού Σταυρού, της Καθολικής Εκκλησίας, της CIA. Δηλαδή εμείς δεν είμαστε ηλίθιοι στο κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας με τίποτα. Προσπαθούμε, αν είναι, να βαφτιστούμε κι εμείς θεραπευτές δικοί σας. Ελάτε στο κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας να σας θεραπεύσουμε. Είτε από την άγνοια, είτε από την αφέλεια, είτε ότι κάτι ξέρετε, κάτι μάθατε, κάτι αποδεχτήκατε, αλλά δεν μπορείτε να αποτινάξετε από πάνω σας, όπως ο φίλος ο Ηρακλής με την παρέα του που είναι κομμουνιστές, που ενώ αναγνωρίζουν την αλήθεια δεν μπορούν να αποτινάξουν τον μαρξισμό από πάνω τους. Αυτοί οι άνθρωποι χρήζουν ψυχολογική στήριξη, να μην πω ότι θέλουν ψυχιατρίο, αλλά πρέπει να τους θεραπεύσουμε. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση όταν ένας κομμουνιστής, γενικά μιλάω έτσι, παγκοσμίως, έχει αντιληφθεί την πλάνη, ήταν 10, 20, 30, 40 χρόνια κομμουνιστής, 50 χρόνια κομμουνιστής, πήγες φοιτητής, έμπλεξες με τον κομμουνισμό, δεν χρειάζεται να κατηγορήσουμε σε κάποιον βαθμό όμως.
Όταν όμως έχεις ανακαλύψει ότι ο μαρξισμός ήταν μια τεχνητή εγκληματική οργάνωση του Ιλουμινατισμού και σήμερα στα 60, στα 70, στα 80 σου χρόνια δεν μπορείς να το αποτινάξεις επάνω σου, δεν υπάρχει λόγο να συζητάμε μεταξύ μας. Λογικά, ευγενικά, γιατί δεν έχουμε κανένα λόγο να μαλώσουμε μεταξύ μας επειδή εσύ υπερασπίζεσαι τις ιδέες σου, λάθος σωστές αυτές είναι, αλλά και εσύ πρέπει να σεβαστείς εμένα που έχω κάνει μία έρευνα 15 ετών γεμάτα, να μην μπορείς να καταλάβεις αυτά που όχι ανακάλυψα, δεν ανακάλυψα τίποτα. Διαδίδω την αλήθεια μέσω αυτών των ανθρώπων που έχουν ανακαλύψει αυτά τα πράγματα με την έρευνά τους, την συγγραφή των βιβλίων και φυσικά πολλοί από αυτούς με τη ζωή τους. Πώς γίνεται όλοι αυτοί που εμείς διαβάζουμε και σας μεταδίδουμε να μην υπάρχει κανένας στην διδακτέα ύλη των πανεπιστημίων ή των λυκείων, ας πούμε, να μην πω και το δημοτικού. Από αυτά που θα μάθουμε στη συνέχεια από τη ΣΥΣΚΟ, τελειώνοντας ο Σπρικμάγερ, θα κάνουμε, είπαμε, μία επιλογή από τη συνέντευξη της ΣΥΣΚΟ και μετά ο Θεός βοηθός. Ένα θα σας πω, όχι μόνο το πώς βίαζαν αυτά τα κοριτσάκια μεγάλοι άνθρωποι, Άιζενχάουερ, η αυλή της βασίλισσας Ελισάβετ, τα πήγαιναν από την Αμερική στο Λονδίνο για να τα πηδήξει η ελίτ του παλατιού της βασίλισσας Ελισάβετ και του πατέρα της βέβαια. Και κρατήστε αυτό για κλείσιμο, γιατί θα το συναντήσουμε μπροστά. Τα βάζανε τα κοριτσάκια σε κλουβιά μέσα και είχαν 3 γορίλες. Τον ένα το γορίλα τον έβαζαν να χτυπάει αυτά τα παιδιά. Τον άλλον το γορίλα τον έβαζαν να πηγαίνει φαγητό και να τα ταΐζει τα παιδιά στα κλουβιά μέσα. Και τον τρίτο τον γορίλα τον έβαζαν να κάνει σεξ με αυτά τα κοριτσάκια. Αυτή είναι η Ιλουμινάτη, αυτή είναι η Biden και όλη αυτή η συμμορία, οι καγκελάροι, οι πρωθυπουργοί της Αγγλίας, της Γαλλίας, οι πρόεδροι, οι πρωθυπουργοί στην Ελλάδα και οι πρόεδροι, είναι όλοι αυτοί που καλύπτουν αυτή τη συμμορία μέσω της λέσχης Bilderberg, μέσω του Συμβουλίου Εξωτερικών Σχέσεων της Αμερικής κτλ. Μέσω του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, Φαρμάκων, Εμπορίου, μέσω του ΝΑΤΟ, μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέσω της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, μέσω της ΦΕΔ, μέσω του Κογκρέσου, και όλα αυτά προς χάριν των καταραμένων Χαναναίων και των καταραμένων Χαζαροεβραίων, Γερμανών, Σιωνιστών, Ταλμουδιστών, Σατανιστών. Να θυμάστε πάντα, η ελευθερία δεν είναι ελεύθερη. Ευστάθιος Μάλινς. Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Θα σας ενημερώσουμε αν πετύχει και το καινούριο κανάλι που θα το κυκλοφορήσουμε. Να το μάθετε, να εγγραφείτε. Εγώ δεν μπορώ ούτε εγγραφή να κάνω τίποτα. Σας ευχαριστώ για όλα. Ευχαριστώ πολύ τους νέους φίλους, έτσι τους θεωρώ, για τα καλά τους λόγια που με τηλεφώνησαν σήμερα για τα θέματα που παρουσιάζουμε, και ο ένας μάλιστα είδε μόνο τη χθεσινή εκπομπή, μόνο, και θα τα δει όλα. Λοιπόν, άρα το κίνημα Εθνικής Ανεξαρτησίας συγκεντρώνει φίλους κάποιου άλλου διανοητικού επίπεδου και αντιληπτικής ικανότητας. Να είναι καλά όλοι οι Έλληνες του πλανήτη Ελλάς. Χρήστος Τσιάρτας, πρόεδρος του κινήματος
Εθνικής Ανεξαρτησίας από την Θεσσαλονίκη. Καλό σας βράδυ, δύναμη και υγεία σε όλους.